Αυτή τη φορά θα σας πάμε κάπου τόσο κοντά, αλλά τόσο όμορφα που θα έχετε την αίσθηση ότι είμαστε εκτός Αθηνών. Προορισμός μας στο Κεφαλάρι. Ναι, εκεί λίγο πιο πάνω από την Κηφισιά. Με έναν αέρα λοιπόν παλιάς Αθήνας μας υποδέχεται στην πλατεία η γραφική άμαξα για μια βόλτα στην ιστορία. Επειδή όμως εδώ ήρθαμε για να μείνουμε, ανεβαίνουμε την επιβλητική σκάλα του Θεοξένια Παλάς. Ελάτε μαζί μας, αξίζει τον κόπο. Μπαίνοντας στο χώρο, ένας έντονος ρομαντισμός μας κυριεύει. Επειδή ο καιρός όμως έχει δείξει τις άγριες διαθέσεις του, αφήνουμε το όνειρο να απολαύσουμε τον καφέ μας δίπλα στην πισίνα και τη θαυμάζουμε απλά από ψηλά. Η ώρα έχει περάσει, η μέρα δίνει σιγά σιγά τη θέση της στη νύχτα και εμείς αισθανόμαστε την έντονη ανάγκη για ξεκούραση. Διαλέξτε λοιπόν σουίτα, πιείτε ένα ποτήρι σαμπάνια και χαλαρώστε στο τζακούζι. Τι ωραία που είναι η ζωή όταν σε φροντίζουν τόσο πολύ. Για το τέλος βγαίνουμε έξω και χαζεύουμε τη θέα. Είμαστε ακόμη στην Αθήνα, το είχαμε ξεχάσει σχεδόν.